βεράντα. Τι κοιτάς? Το φεγγάρι. Έχει φεγγάρι απόψε? Ναι, μόλις τώρα διακρίνεται πάνω από το μπακάλικο του κάρτελ. Το φεγγάρι απόψε είναι χαριτωμένο με λίγο βάκι. Μήπως έκανες ευχή? Τι είναι? Αυτό είναι μυστικό. Μυστικό, Τότε δεν θα σου πω κι εγώ τη δικιά μου. Θα γίνω κι εγώ μυστηριώδης σαν εσένα. Μας δείχνει ότι ξέρω τη δικιά σου την ευχή. Διαβάζεις τη σκέψη μου? Δεν είσαι εδώ και σφίγγα. Όχι βέβαια. Εγώ δεν έχω μυστικά. Θα σου πω τι ευχήθηκα στο φεγγάρι. Ευχήθηκα επιτυχία και ευτυχία για τα καταπληκτικά παιδιά μου. Κάνω αυτή την ευχή όποτε βλέπω το φεγγάρι, αλλά και όποτε δεν το βλέπω. Εγώ νόμιζα θα κάνεις κάποια άλλη ευχή σχετικά με έναν νεαρό καλεσμένο. Γιατί το λέω? Δεν θυμάσαι που μου ζήτησε να φέρω κάτι? Θυμάμαι ότι σου είπα πολύ διακριτικά πως για το καλό της αδελφής σου θα ήταν ίσως χρήσιμο να βρίσκεις κάποιο καλό παιδί στην αποθήκη. Νομίζω ότι αυτό το έχω πολύ διακριτικά υπενθυμίσει πολλές φορές. Κάνεις και άλλη δουλειά. Λοιπόν. Τι λοιπόν, θα έρθει κάποιος. Τι είπες? Αυτό που άκουσες, θα έρθει κάποιος νεαρός. Θες να πεις ότι κάλεσες κάποιον νεαρό να έρθει? Ναι, τον κάλεσα να φάει μαζί. Αλήθεια. Σου είπα ναι. Τον κάλεσες και εκείνος δέχτηκε? Δέχτηκε. Καλά, αυτό είναι υπέροχο. Το ήξερα ότι θα χαιρόσου. Και δηλαδή είναι σίγουρο? Πολύ σίγουρο. Και θα έρθει σύντομα? Πολύ σύντομα. Για όνομα του Θεού, σταμάτα να με βασανίζει και λέγε. Τι θέλεις να σου πω? Πρώτα απ' όλα, πότε έρχεται? Έρχεται αύριο. Αύριο? Ναι, αύριο. Μα το... Ναι, μητέρα. Αύριο δεν προλαβαίνω. Δεν προλαβαίνεις τι? Να ετοιμαστώ. Γιατί δεν μου τηλεφώνησες μόλις του το είπες? Μόλις εκείνος δέχτηκε. Έχει κερδίσει λίγο χρόνο. Δεν χρειάζονται ιδιαίτερες ετοιμασίες. Αυτό, φυσικά και χρειάζονται ιδιαίτερες ετοιμασίες. Πρέπει να συγκυρίσω πώς θα είναι το σπίτι άνω κάτω. Πρέπει τώρα αμέσως να κάτσω να σκεφτώ. Δεν υπάρχει λόγος να σκεφτείς τίποτα, μητέρα. Αν εσύ δεν ξέρεις, θα έρθει ο άνθρωπος και θα δει το σπίτι αχούρι. Τα σημικά του γάμου μου θέλουν γυάλισμα. Το καλό είναι όταν το ζωμάτινο με το μονόδρομο θέλει κλείσιμο. Τα παράθυρα θέλουν καθάρισμα και πρέπει να κατεβάσω και τις κουρτίνες έτσι φρεσκάρω λιγάκι. Και ρούχα. Δεν πρέπει να φορέσουμε κάτι. Δεν χρειάζεται τόσο τεσσερά, ειδικά για αυτό το παιδί. Αν εσύ να μην καταλαβαίνεις, είναι ο πρώτος νεαρός που γνωρίζουμε στην αδελφή σου. Είναι φοβερό. Φοβερό που κακομοιρή η αδελφή σου δεν δέχεται ποτέ έτσι με τώρα ένα νεαρό επισκέπτη. Τον, έλα μέσα. Γιατί? Θέλω να σου ρωτήσω ένα-δύο πράγματα. Αν το κάνεις όλη την ιστορία, το ακυρώνω. Του λέω να μην έρθει. Αυτό δεν θα τολμήσεις να το κάνεις. Θα το προσφέρεις τον άνθρωπο να το ακυρώσεις. Εγώ να δω τι θα κάνω που πρέπει να σου έρθω στη δουλειά σαν βούλα. Όχι πως θα καταφέρω θαύματα, αλλά τουλάχιστον δεν θα γίνει με ζωή. Έλα μέσα. Κάτσε κάτω. Πού ακριβώς θα με αφήσω? Ευτυχώς που αγόρασα την κοινότητα για μένα. Έχω παραγγείλει και μια λάβα που θα την πληρώνω με δόσεις. Θα πω να μου στείλει αμέσως. Θα βάλω και τα καλύματα με τα λουλούδια για να φωτίσει λίγο χώρο. Καλά και του λέμε ότι θα αλλάξει και την ταπετσαρία στους τοίχους. Δεν μου είπες πώς θα το κάνει. Το κόλλο. Άρα ψάρα. Γιατί αύριο είναι Παρασκευή. Θα φτιάξω φιλέτα σολομού με πικάνι και σάλτσα. Και τι δουλειά κάνει, είναι στην αποθήκη? Φυσικά, πόλο θα. Δεν πιστεύω να μείνει. Πώς είδε πάλι αυτό? Γιατί ο πατέρας σου έπινε. Να αρχίσει πάλι την ίδια ιστορία. Δηλαδή είναι και αυτό. Από όσο ξέρω, όχι. Να μάθεις να βεβαιωθείς. Ποτέ δεν θα ήθελα για την κόρη μου κάποιον που να πίνει. Μήπως για λιγάκι, δεν έχει πατήσει ακόμα το πόδι του το άνθρωπο. Θα το πατήσει αύριο για να μιλήσει στην αδελφή σου. Και τι ξέρω για το χαρακτήρα του. Τίποτα. Καλύτερα να μου μείνει γεροντοκόρη παρά να παντρευτεί να μην εθίσει να κάνει. Θεέ μου. Εσύ τη δουλειά σου και εγώ τη δουλειά μου. Ξέρεις, πολλοί νέοι παντρεύουν. Γνωρίζω κοπέλες που δεν τις παντρεύουν. Δεν θέλω παλαβομάρες. Πιάσε τις ηρωνίες. Τι κάνεις? Μα αυτό που σου πετάει είναι χάλια. Και για πες μου, τι θες εσύ στην αποθήκη? Αυτός είναι υπάλληλος σε γραφείο, είναι στις αποστολές. Φαίνεται αρκετά υπεύθυνη δουλειά. Θα μπορούσε να έκανες και εσύ αν ήσουν λίγο πιο ξύπνιος. Και τι μισθό παίρνει, ξέρεις? Υπολογίζω εκεί γύρω στα $85 το μήνα. Δεν έχει κανένα σπουδαίο μισθό, αλλά. $20 παραπάνω από μένα. Λες και δεν το ξέρω. Αλλά για οικογενειάρχη, $85 το μήνα δεν το ζόρι φτάνουν. Κύριος του κόσμου δεν είναι οικογενειακής. Μα δεν είναι κάποτε, δεν θα γίνει. Μελλοντικά. Κατάλαβα, σχέδια και προγραμματισμός. Ο μόνος νέος που απορεί ότι το μέλλον γίνεται παρόν, το παρόν παρελθόν και το παρελθόν αιώνια μεταπέλε δεν το φροντίσει εγκαίρος. Ναι, αυτό θα το ξανασκεφτώ και θα το αξιοποιήσω ανάλογα. Δεν είσαι όνειρο να είσαι μητέρα σου. Πες μου τώρα 2-3 καταπληκτικά που. Πώς τον είπες? James D. O'Connor. Το Ντίνα του τη λέει, το πατρικό της μάνας. Γνωστός και από μάνα και από πατέρα. Πιστεύω. Και δεν πει. Θες να μεταφωνείς την να το ρωτήσω?
Ο μόνος τρόπος να μάθεις αυτές τις λεπτομέρειες είναι να κάνεις εκρηκτικές ερωτήσεις στην κατάλληλη στιγμή. Όταν ήμουν μικρή στο Blue Mountain, που υπήρχε υποψία ότι κάποιος νεαρός έπινε, η κοπέλα που ενδιαφερόταν πήγαινε και ρωτούσε τον ιερέα της ενορίας, ή μάλλον ο πατέρας της πήγαινε, εάν ζούσε φυσικά, και μάθαινε πολλές λεπτομέρειες για το χαρακτήρα του νέου. Έτσι διαιτητικά πρέπει να γίνουν τα πράγματα για να προστατεύονται οι νεαρές κοπέλες από τραγικά λάθη. Και πώς έγινε η γειτόνια στο τραγικό το λάθος? Το αυτόβρεμα του πατέρα σου μπορούσε να ξεγελάσει τον καθένα. Χαμογελούσε και να δάγιαζε κλάση. Το χειρότερο που μπορεί να πάθει ένα νεαρό κορίτσι είναι να πει στο έλεος κάποιου βοηθητικού άντρα. Ο κύριος ο Κόντορ δεν είναι πολύ όμορφος, ελπίζω. Όχι, δεν είναι. Έχει μια μύθωσιτά και φαγγίδες. Βέβαια, όχι, δεν βλέπω. Ελπίζω. Όχι, δεν βλέπετε. Βλέπετε. Αρκετά θα έλεγα. Στον άντρα του πάνω χαρακτήριζε. Το λέω και εγώ, μητέρα. Δεν σε έχω ακούσει να το λες και αμφιβάλλονται έχεις ποτέ σου σκεφτεί. Μην αμφιβάλλεις πάντα για μένα. Ελπίζω τουλάχιστον είναι ικανός και ευαισθητός. Είναι και τα δύο. Και συνεχώς βελτιώνει. Τι το λες? Πάει στην νυχτερινή σχολή. Υπέροχα. Και τι κάνει? Ενώ σπουδάζει. Ναι, μηχανικός ραδιοφόρου και εκφωνητής. Άρα έχει ώρα. Θέλει να πάει μπροστά. Όποιος σπουδάζει εκφωνητής, φιλοδοξία έχει μια ξεχωριστή θέση κάποια μέρα. Και μηχανικός ραδιοφόρου. Το Ευάγγελο του μέλλοντος. Και τα δεύτερα στοιχεία είναι πολύ διαφορετικά. Αυτά είναι πράγματα που πρέπει να ξέρει οπωσδήποτε μια μητέρα όταν καλεί ένα νερό επισκέπτη να γνωρίσει την κόρη της. Είτε υπάρχει συνέχεια είτε όχι. Μια λεπτομέρεια που πρέπει να μάθεις. Δεν το είπα για τη Λόρα. Δεν ήθελα να νομίζει πως έχουμε απότερους σκοτεινούς σκοπούς. Του είπα, έχεις κανένα βράδυ να φάμε. Και είπε, εντάξει, και τέρμες ξέρεις. Δεν επιβάλλω. Εσύ είσαι πάντα κλειστός αστρίδι. Αλλά δεν πειράζει, θα μάθει και τη Λόρα τα μέτρα. Όταν δει πόσο αξιαγάπητη και γλυκιά και όμορφη είναι, δεν γνωρίζει και χειροκροτάει την έφερε σπίτι του. Μητέρα, μην περιμένεις και πολλά από τη Λόρα. Τι θες να πεις? Η Λόρα μας φαίνεται έτσι όπως περιγράφεις γιατί είναι δικιά μας και την αγαπάμε. Εμείς το προσέχουμε πως είναι ανάπηρη. Σου έχω απαγορεύσει να λες αυτή τη λέξη. Δες την αλήθεια, μητέρα, είναι ανάπηρη. Και όχι μόνο. Τι εννοείς και όχι μόνο? Η Λόρα είναι τελείως διαφορετική από τα άλλα κορίτσια. Διαφορετική προς το καλύτερο φυσικά. Όχι πάντα, στα μάτια των άλλων, των ξένων, μοιάζει τρομερά τροπαλική, σαν να ζει στον κόσμο της. Αυτά την κάνουν φαίνεται κάπως αλόκοτη. Ούτε αυτή έτσι πάρεις. Θες την αλήθεια, μητέρα, είναι αλόκοτη. Και γιατί φαίνεται αλόκοτη παρακαλώ? Ζει στον κόσμο της. Σε ένα γυάλινο κόσμο, γεμάτο μικρά γυάλινα ζωάκια, μητέρα. Βάζει συνέχεια εκείνους τους παλιούς δίσκους στο γραμμόφωνο και. Αυτό είναι. Πού πας? Σινεμά. Μάλιστα. Κάθε βράδυ σινεμά. Δεν πιστεύω ότι πας συνέχεια. Λόρα, Λόρα. Ναι, μητέρα. Άσε τα πιάτα και έλα εδώ. Λόρα, έλα εδώ και κάνε μια ευχή στο φεγγάρι. Το φεγγάρι. Ποιο φεγγάρι? Στο φεγγάρι που μοιάζει με σημαίνει οδάκι. Κοίταξε πάνω το αριστερό σου Λόρα και κάνε μια ευχή. Τώρα, αγάπη μου, κάνε μια ευχή. Ναι, ευχηθώ, μητέρα. Ευτυχία και καλή τύχη. Έτσι, το επόμενο βράδυ έφερα τον Τζιμ στο σπίτι για φαγητό. Τον Τζιμ το γνώριζα λίγο το σχολείο. Ο Τζιμ στο Λύκειο ήταν είδωλος. Είχε την τεράστια καλοσύνη και ζωντάνια των Ιρλανδών και η όψη του έλαβε σαν τη λευκή κινέζικη πορσελάνα. Ήταν λες και όπου πήγαινε το φώτιζε ένας προβολέας. Ήταν αστέρι στο μπάσκετ, φοβερός στις διαλέξεις. Ήταν αρχηγός της τάξης των τελειοφύτων και της χοροδίας. Και ήταν πάντα πρωταγωνιστής στα musical που ανέβαζε στο σχολείο, στο τέλος κάθε χρονιάς. Διδασκελούσε με τόση γρηγοράδα την εφηβεία του που το περίμενες τουλάχιστον πρόεδρος του Λευκό Οίκο. Και όλα αυτά πήγαινε τριάντα. Όμως φαίνεται ότι ο Τζιμ συνάντησε κάποιες δυσκολίες στα χρόνια μετά το σχολείο. Κάτι το έκοψε τη φόρα οριστικά. 6 χρόνια μετά την αποφοίτησή του είχε μια δουλειά όχι πολύ καλύτερη της δικής μου. Ήταν ο μόνος στην αποθήκη που είχα κάποια φιλική σχέση. Με φώναζε Σέξπιρ. Και ενώ όλοι οι άλλοι με έβλεπαν φιλίποπτα ή και εχθρικά, ο Τζιμ με αντιμετώπιζε πάντα καλοπροαίρετα. Σιγά σιγά η συμπεριφορά του επηρέασε και τους άλλους. Και άρχισα να με βλέπω και αυτοί με συμπάθεια. Ήξερα πως ο Τζιμ και η Λόρα προοριζόντουσαν λίγο το σχολείο και είχα ακούσει τη Λόρα να μιλάει με θαυμασμό για τη φωνή του. Ωστόσο, δεν ήμουν σίγουρος αν τη θυμόταν κι αυτός. Πριν την επίσκεψη στο σπίτι μας, είχα ήδη πάρει την απόφαση να ακολουθήσω τα βήματα του πατέρα μου. Και είχα χρησιμοποιήσει
τα λεφτά του ηλεκτρικού για να πληρώσω την εγγραφή μου στο εμπορικό ναυτικό. Έτσι, τη νύχτα με τον εκλεκτό καλεσμένο, μας κόψανε το ρεύμα. Ωστόσο, η μητέρα ήταν πολύ χαρούμενη εκείνη την βραδιά για να δώσει σημασία στο γεγονός. Άλλωστε, θεωρούσε σύμμαχό της το απατηλό φως του κελιού. Τον, η ποινή για την αμέλειά σου θέλει να με βοηθήσει στα πιάτα. Κύριε Γκόντρο, θα σας δώσω αυτό το καταπληκτικό χειρουργείο αδύναμα. Και επειδή τα κάνετε λίγη παρέα στη γλώρο μας. Και εσύ, Τον, την ποδιά σου. Γεια σου, Λόρα. Γεια. Πώς είσαι, καλύτερα? Ναι, σε ευχαριστώ. Αυτό είναι για σένα. Λίγο κρασί να σε τονώσω. Σε ευχαριστώ. Πιες, αλλά κοίτα μην με θύσεις. Πού είναι αυτό το κερί? Όπου να είναι. Εδώ, στο πάτωμα. Θα πλώσω και μια εφημερίδα από κάτω να φτιάξει κερί. Εμένα μου αρέσει να κάθομαι στο πάτωμα. Υπάρχει αντίρρηση? Όχι. Μου δίνεις ένα μαξιλάρι. Τι? Ένα μαξιλάρι. Α, Σε ευχαριστώ. Εσένα δεν σε αρέσει να κάθεσαι στο πάτωμα? ναι, βέβαια. Και γιατί δεν κάθεσαι? Αυτό θα κάνω. Πάρε και εσύ ένα μαξιλάρι. Τόσο μακριά που κάθεσαι μόλι που σε βλέπω. Εγώ σε βλέπω. Ναι, αλλά αυτό δεν είναι δίκιο. Εμένα μου πέφτει το φως στα μάτια. Ωραία. Τώρα σε βλέπω κι εγώ. Είσαι άνετα? Ναι. Κι εγώ σοριάστηκα εδώ σαν μοσχάρι. Τσίχλα θες? Όχι, ευχαριστώ. Εγώ θα πάρω μία. Για την άδειά σου. Φαντάζεσαι τι λεφτά έκανε αυτός που ανακάλεσε την τσίχλα. Το Μέγαρο Ρίγκλι είναι το δεξιοθέατρο του Σικάγο. Το είδα πέρσι το καλοκαίρι όταν πήγα στον αιώνα της Προόδου. Εσύ πήγες στον αιώνα της Προόδου? Όχι, δεν πήγα. Καταπληκτική έκθεση. Εκείνο που μου έκανε μεγαλύτερη εντύπωση ήταν η αίθουσα των επιστημών, που σου δίνει την εικόνα της Αμερικής στο μέλλον, που θα είναι καλύτερη από το παρόν. Ο αδερφός σου λέει πως είσαι ντροπαλή. Είναι αλήθεια, Λόρα? Δεν ξέρω. Εγώ πάντως βλέπω πως είσαι μάλλον σαν τα κορίτσια μιας περασμένης εποχής. Γι' αυτό το βρίσκω εξαιρετικό. Ελπίζω να μην γίνω μαδιάκουστος. Θα πάρω κι εγώ μια τσίχλα, αν δεν σε πειράζει. Πες μου, σταμάτησες το τραγούδι. Τραγούδι, εγώ. Ναι, θυμάμαι είχες πολύ ωραία φωνή. Πότε με έχεις ακούσει να τραγουδάω? Πολλές φορές. Υποθέτω δεν με θυμάσαι καθόλου. Κάτι μου έλεγε πως ήρθε ξαναδεί όταν μου άνοιξες την πόρτα. Περίμενα να μου θυμόμουν και το όνομά σου, αλλά αυτό που μου ήρθε δεν ήταν όνομα και δεν τόλμησα να το ξεστομίσω. Μήπως ήταν μπλε ρόδο. Μπλε ρόδο. Μα ναι, μπλε ρόδο. Αυτό μου ήρθε όταν μου άνοιξες την πόρτα. Μα τι αστεία παιχνίδια μας παίζει μνήμη. Και ούτε που πήγε το μυαλό μου στο σχολείο. Μα ναι, στο σχολείο. Και τότε δεν ήξερα ποιος ήσουν αδελφή του Σέξπιρ. Μα γιατί να το ξέρεις. Εδώ εμένα και δεν με ήξερες καλά. Μιλούσαμε όμως. Ναι, κάποιες φορές. Ώστε ήμασταν μαζί σε κάποιο μάθημα. Ναι, Σε ποιο? συνοδική στην Κοραδία. Α, μάλιστα. Στο αμφιθέατρο, εγώ καθόμουν τη μια μεριά του διαδρόμου και εσύ από την άλλη. Μάλιστα. Κάθε Δευτέρα και κάθε Παρασκευή. Ναι, τώρα θυμάμαι. Και εσύ πάντα αρνούσες λίγο. Δεν μπορούσα να ανέβω εύκολα εδώ στα σκαλιά. Είχα και εκείνο το μηχάνημα στο πόδι που έφτιαχνε θόρυβο σε κάθε μου βήμα. Θόρυβο, δεν είχα ακούσει τίποτα. Εγώ το άκουγα σε κεραυνό. Εγώ πάλι ούτε που το έχω προσέξει. Και όταν έφτανα, είχατε όλοι καθίσει. Έπρεπε να περάσω μπροστά από όλο αυτόν τον κόσμο. Η θέση μου ήταν στην τελευταία σειρά. Και έπρεπε να ανέβω όλα τα σκαλιά, όλοι να με κοιτάνε, το πόδι μου να βροντάει. Έδινες παραπάνω σημασία στο γεγονός. Το ξέρω, αλλά έτσι ένιωθα. Και ένιωθα τέτοια ανακούφιση όταν άρχισε το τραγούδι. Ναι, τώρα σε θυμήθηκα καλά. Σε φώναζα μπλε ρόδο. Πώς το είχα βγάλει αυτό? Έλειψα λίγες μέρες από το σχολείο γιατί είχα πάθει μια μορφή πλευρίτιδας. Και όταν γύρισα εσύ με ρώτησες τι είχα, και εγώ σου είπα πλευρό δικάκωση. Αλλά εσύ άκουσες μπλε ρόδο. Και από τότε με φωνάζει μπλε ρόδο. Ελπίζω να μην σε πείραζε. Όχι, μ' άρεσε. Βλέπεις, τότε δεν ήξερα και πολλούς εκεί μέσα. Σε θυμάμαι, ήσουν κλειστός τύπος. Δεν είχα τη τύχη να κάνω πολλές φιλίες. Δεν καταλαβαίνω γιατί. Γιατί ξεκίνησα άσχημα. Θες να πεις ότι Ναι, κάτι στεκόταν εμπόδιο ανάμεσα σε μένα και... έπρεπε να το ξεπεράσεις. Το ξέρω, αλλά έτσι ένιωθα και... Ήσουν ντροπαλή με τους ανθρώπους. Προσπάθησα να μην είμαι, αλλά ποτέ δεν... Δεν κατάφερες να το ξεπεράσεις. Ακριβώς, ποτέ. Την ντροπή μπορείς να την καταπολεμήσεις σιγά σιγά. Ναι, μάλλον. Θέλει χρόνο βέβαια. Οι άνθρωποι δεν είναι τόσο κακοί άμα τους γνωρίσεις από κοντά. Αυτό να το βάλεις καλά στο μυαλό σου. Και
Και πάντα να θυμάσαι πως και οι άλλοι έχουν προβλήματα, όχι μόνο εσύ. Νομίζεις πως μόνο εσύ έχεις προβλήματα, πως μόνο εσύ έχεις απογοητευτεί. Αλλά αν κοιτάξεις γύρω σου, θα δεις πως και οι άλλοι έχουν απογοητευτεί όπως και εσύ. Εγώ, για παράδειγμα, μόλις τελείωσα το σχολείο, πίστευα πως 6 χρόνια θα πάει μπροστά. Και τώρα, 6 χρόνια μετά, βλέπω που έχω φτάσει. Θυμάσαι ένα ωραίο άρθρο που γράφει στον Πυψό. Ναι. Έλεγε πως το πετύχει να σε ό,τι διάλεγα να κάνει στην ζωή του. Πιστεύω, ο Πυψός. Εδώ είσαι στους πειρατές της Καραϊβικής. Είχα τραγουδήσει τον πρώτο ρόλο. Και τόσο υπέροχα. Σε ευχαριστώ. Ναι, υπέροχα, υπέροχα. Με έχεις ακούσει. Σκέφτεσαι 3 φορές. Μη μου πεις. Μάλιστα. Ήρθες και στις 3 παραστάσεις. Ναι. Γιατί? Γιατί ήθελα να σε παρακαλέσω να μου δώσεις ένα αυτόγραφο, να υπογράψεις το πρόγραμμα. Γιατί δεν με το ζήτησες? Γιατί κάθε φορά θα γύρω σου πολλοί κόσμος. Φίλοι σου, θαυμαστές και δεν υπήρχε ποτέ την ευκαιρία. Να ερχόσουν και να μου έλεγες. Το ξέρω, αλλά δεν ήθελα να με περάσεις για. Να σε περάσω γιατί? Εγώ λυπούσα πολλά κορίτσια τότε. Ήσουν και τρομερά δημοφιλής. Ναι. Είχες ένα τόσο φιλικό τρόπο. Με είχα και κομμάτι στο σχολείο. Όλοι σε συμπαθούσαν. Εσύ. Ναι, κι εγώ. Φυσικά. Εγώ να. Πώς μου το έφερα τώρα. Ορίστε, ποτέ δεν την έκανα. Αχ, Θεέ μου, τι έκπληξη. Σήμερα η υπογραφή μπορεί να μην αξίζει τόσο, αλλά σε μερικά χρόνια που ξέρεις. Άλλον απογοητευμένος και άλλον ευχαριστημένος. Εγώ είμαι απογοητευμένος. Αλλά δεν έχω χάσει το κουράγιο μου στα 23 μου. Εσύ πόσο είσαι τώρα? Το μυαλό μου έγινε 24. Δεν σε πήραν και τα χρόνια. Όχι, αλλά Το σχολείο το τελείωσες. δεν ξαναπήγα. Δηλαδή το παράτησες. Πήρα πολλούς βαθμούς σε πολιτικές εξετάσεις. Τι κάνει η Έμινη Μάιλοβα? Εκείνη είναι τόσο χαρούμενη. Μα γιατί μιλάς έτσι? Γιατί ήταν? Δεν είστε μαζί ακόμα. Από τότε θα με δω. Στο λευκό μας τα προσωπικά έλεγε πως ήσταν αραβωνιασμένοι. Το ξέρω, αλλά ποτέ δεν έδωσε σημασία στα κοτσοβολιά. Δηλαδή δεν ήταν αλήθεια. Γέννημα θέλω, το αισιόδοξο και όχι ξένη. Τι έκανες σήμερα το σχολείο? Είπα τι έκανες σήμερα το σχολείο? Το σπουδαίο. Δεν μπορεί, κάτι θα έκανε τόσο χρόνια. Ναι. Γιατί? Παρακολούθησα μαθήματα σε μια εμπορική σχολή. Και πώς τα πεις? Πώς να τα πάω, όχι και πολύ καλά, τα παράτησα. Είχα προβλήματα με το στομάχι μου. Και τώρα τι κάνεις? Τίποτα εκεί. Δεν του πεις ότι κάθομαι εδώ και δεν ασχολούμαι με τίποτα. Δεν έκανα τίποτα. Ασχολούμαι πολλές ώρες με τη συλλογή. Θα έκανα ένα τζάκερ. Το γυαλί θέλει πολύ φροντίδα. Ποιο, το δεν είπες? Ναι, έχω μια συλλογή από Γιάννη να. Νομίζω πως ξέρω ποιο είναι το πρόβλημά σου. Σύνταγμα κατωτερότητας. Είναι αυτό, όταν δεν εκτιμάς όσο πρέπει τον εαυτό σου. Το ξέρω γιατί το είχα και εγώ. Αν και η περίπτωσή μου δεν ήταν τόσο προχωρημένη όσο η δική σου. Το είχα και εγώ μέχρι που άρχισα μαθήματα για επιφωνητής. Βελτίωσα τη φωνή μου και κατάλαβα πως έχω μια κλίση στις επιστήμες. Ως τότε πίστευα πως δεν μπορώ να διακριθώ σε τίποτα. Πως ήμουν ανίκανος για οτιδήποτε. Ναι, αυτό είναι νομίζω το κυριότερο πρόβλημά σου. Και αυτό που λέω το βασίζω στις δικές μου παρατηρήσεις και στα όσα μου έχεις πει εσύ. Για παράδειγμα, εκείνος ο οίκος που εσένα σου φέραν τόσο τρομερό στο σχολείο, ίδια είπες πως εγώ σου και να μπεις στην τάξη. Και τι έκανες γι' αυτό? Παράτησες το σχολείο. Παράτησες τη μόρφωσή σου εξαιτίας ενός στο οίκο που ήταν κατά τη γνώμη μου ανήμαντος. Έχεις ένα ελάχιστο φυσικό ελάττωμα, η φαντασία σου το έχει κάνει χιλιάδες φορές μεγαλύτερο. Άκου τη συμβουλή μου, ξέρω τι σου λέω. Σκέψου ότι σε κάτι υπερέχεις. Σε τι? Μη χειρότερα τώρα, κοίτα γύρω σου. Τι βλέπεις? Εκατομμύρια ίδιοι άνθρωποι. Που όλοι τους γεννήθηκαν και όλοι τους θα πεθάνουν. Ποιος από αυτούς έχει έστω και το 1/10 από τα δικά σου χαρίσματα? Ή τα δικά μου, ή οποιοδήποτε άλλο. Καθένας έχει και κάτι ξεχωριστό. Μερικοί έχουν πολλά. Το πάνε είναι να καλύψεις αυτό το ξεχωριστό που έχεις εσύ. Εγώ, για παράδειγμα, έχω μια κλίση στην ηλεκτροδυναμική. Πηγαίνω σε μια νυχτερινή σχολή και παρακολουθώ μαθήματα ραδιομηχανικής. Και σκέφτομαι ότι αυτό το κάνω μετά τη σχολή εκπαιδευτών. Και μετά τη δουλειά στην αποθήκη, εγώ έχω πολύ υπεύθυνη θέση. Τι να πω? Εσύ δεν έχεις κάτι που να σου αρέσει περισσότερο από οτιδήποτε άλλο? Να, σου είπα ότι. Να, μαζεύω. Έχω τριγάρια ζώκια μου. Τι διάλειμμα, δεν καταλαβαίνω τι εννοείς. Αντικείμενα, μινιατούρες, στολίδια. Τα πιο πολλά είναι γυάλινα ζωάκια. Τα πιο μικρά γυάλινα ζωάκια που γεννήθηκαν ποτέ. Η μητέρα τα λέει γράμμες της Νόρας. Να, σαν αυτό που κρατάω. Θες να το δεις? Είναι από τα πιο παλιά μου, σχεδόν 13 χρόνια
Τότε άστο, δεν εμπιστεύω με τα χέρια μου σε τέτοια πράγματα. Το εμπιστεύομαι εγώ. Πάρτο. Να, βλέπεις τη μάλακα που το κρατάς. Σήκωσε το στο φως, το λατρεύει το φως. Βλέπεις πως θα στράφει μέσα από το φως. Ναι, τα στράφει. Αποφεύγω να κάνω διακρίσεις, αλλά αυτός είναι ο αγαπημένος μου. Τι είναι? Δεν βλέπεις το κερατάκι στο μέτωπό του. Μονόγερος, Ξέρεις, δεν υπάρχουν πια μονόγεροι. Το ξέρω. Ο Καλιανούλης θα νιώθει πολύ μόνος. Και να νιώθει δεν παραπονιέται. Μένει στην ουρά του μαζί με κάτι άλλο, που φυσικά δεν έχουν κέρατα και φαίνεται να περνάνε καλά όλα μαζί. Και πώς το ξέρεις? Δεν τα έχω ακούσει να μαλώνουν. Αφού δεν μαλώνουν, πού να τον ακουμήσω? Στο τραπέζι. Μου αρέσει να αλλάζουν θέση πότε. Να, εκεί. Σταμάτησε να τρέχει. Από πού έρχεται αυτή η μουσική? Από το παράδεισο, το πρακτικό και τραπέζι. Θέλουν να χωρέσουν τις μιλισμένοι. Ακόμα. Εκτός να έχετε υποσχεθεί όλους τους χώρους σας. Για να το κάνετε. Ναι, όλοι οι χορηγισμένοι. Θα διαγράψετε κάποιον από τους καβαλιέρους σας. Ω, μάλιστα. Δεν χορεύω. Να το πάρει. Αυτός είναι το αγιοποιητικά σου. Έλα, το σπάθησε. Μα θα σε πατήσω. Δεν είμαι από καλή. Πώς ξεκινάμε? Άκουσε εμένα. Άκουσε το χέρι σου. Έτσι. Πιο ψηλά. Όχι τόσο συγκεκριμένο. Τώρα θα άρρωσε. Αυτό είναι το ιδιότητα. Είναι δύσκολο, δεν χορεύω. Βάστε και πώς το χωρέσω. Δεν μπορεί. Ωραία. Το άκουσε τον εαυτό σου. Ελεύθερα. Δεν. Έλα, το σπάθησε. Προσπαθώ. Όχι τόσο συγκεκριμένο. Αλλά άρρωσε. Ξέρω, αλλά. Να το. Πολύ καλύτερα. Ναι. Πολύ, πολύ καλύτερα. Θεέ μου. Πού χτυπήσαμε? Κέρδισε τίποτα. Ναι. Ελπίζω να μην θα το διάλειμμα άλλο με το κέρατο. Αυτό ήταν. Και έσπασε. Τώρα είναι σε το άλλα. Έχασε το... Ναι, το κερατάκι. Αλλά δεν πειράζει, μπορεί να είναι και καλό. Δεν θα με συγχωρέσεις ποτέ. Ήταν το αγαπημένο σου αντικείμενο. Δεν κάνω πια διακρίσεις. Δεν το παίρνεις και τόσο τραγικά. Δεν θάλασσε και ο κόσμος. Το σουγιαλί πάει πολύ εύκολα, όσο προσεκτικός και να είσαι. Εδώ όταν περνάνε φορτηγά τους καρποσμούς που μας παίρνουν πράγματα από το ράφι. Πάντως, λυπάμαι πολύ που έχω ήμουν διετία. Θα φανταζόταν ότι έχει συνεχίσει. Το έβγαλαν το κερατάκι για να μείνει αντιφύσικος. Τώρα θα νιώθει πολύ καλύτερα ανάμεσα στα υπόλοιπα άλογα που δεν είχαν κέρατα. Πολύ αστείο. Μου αρέσει που έχεις χιούμορ. Βλέπεις, είσαι πολύ διαφορετική από τις υπόλοιπες κοπέλες που έχω γνωρίσει. Με κάνεις να νιώθω κάπως, δεν ξέρω πώς θα το πω. Συνήθως ξέρω να εκφράζομαι, αλλά τώρα δεν ξέρω πώς θα το πω. Σου έχω πει πως είσαι όμορφη. Είσαι παράξενα όμορφη. Και αυτό σε κάνει να ξεχωρίζεις. Θα ήθελα να ήσουν αδελφή μου. Να σου μάθω να μπορεί να έχεις εμπιστοσύνη στον εαυτό σου. Οι διαφορετικοί άνθρωποι δεν είναι σαν τους άλλους ανθρώπους. Αλλά δεν πρέπει και να ντρέπονται για τη μοναδικότητά τους. Γιατί οι υπόλοιποι άνθρωποι δεν είναι ξεχωριστοί. Είναι εκατομμύρια ίδιοι άνθρωποι σε όλη τη γη. Ενώ εσύ είσαι μοναδική και ζεις εδώ. Οι υπόλοιποι φυτρώνουν παντού σαν τα αγριόκοτα. Ενώ εσύ είσαι από τα μοναδικά πλερώτα. Μα το μπλε δεν ταιριάζει τόσο στα ρότα. Ταιριάζει σε σένα όμως. Είσαι όμορφη. Σε τι είμαι όμορφη? Σε όλα. Πίστεψε με. Τα μάτια σου, τα μαλλιά σου είναι όμορφα. Τα χέρια σου είναι όμορφα. Μην νομίζεις πως σου τα λέω αυτά επειδή με καλέσετε και πρέπει να είμαι ευγενικός. Ναι, θα μπορούσα να παίξω καλά αυτό το ρόλο και να σου λέω πράγματα που δεν τα πιστεύω. Όμως αυτή τη φορά τα πιστεύω και σου το λέω ειλικρινά. Έχει να παρατηρήσω το σύμπλεγμα καθημερινότητά σου που δεν σε αφήνει να νιώθεις άνετα με τους ανθρώπους. Κάποιος θα έπρεπε να σου τονώσει την εμπιστοσύνη στον εαυτό σου, να σου μάθει να υπερηφανεύεσαι και όχι να γυρνάς στο κεφάλι, να ντερεύεσαι και να κοκκινίζεις. Κάποιος θα έπρεπε να σε φιλήσει όλα. Εγώ είμαι βλάκας. Είμαι πολύ βλάκας. Δεν έκανα τη σημεία, είμαι αδικαιολόγητος. Θες μια τσίχλα. Μετά καραμέλα, οι τσέπες μου είναι σαν περίπτωση. Που βαλάω μαζί μου. Άκου ώρα. Αν είχα κι εγώ μια αδελφή, σαν και εσένα, θα έκανα αυτό που κάνει ο Τόμ. Θα έφερα φίλους στο σπίτι να τους την γνωρίσω. Καλά παιδιά, σοβαρά. Θα μπορούσαν να εκτιμήσουν την αδελφή μου. Αλλά με μένα δεν είναι έτσι τα πράγματα. Βέβαια, ίσως να μην πρέπει να το λέω αυτό έτσι. Γιατί μπορεί να μην ήρθετε αυτό στο μυαλό σας όταν με καλέσετε. Αλλά και να το ήρθατε, τι πειράζει. Δεν είναι κακό. Προσπαθώ να σου το πω από τώρα, για να μην το πάρεις στραβά. Καταλαβαίνεις, να μην πληγωθείς. Δεν θα ξανάρθεις? Όχι, Λόρα. Δεν μπορώ. Προσπάθησα να σου το πω πριν. Δεν μπορώ, έχω δεσμό. Είμαι σε σχέση με μια κοπέλα, την Μπέκη.
Καθολική και Ιρλανδέζα, εσύ όπως εγώ, χωρίς το σπιτιού σαν και εσένα. Θυμώνησα μέσα στο καλοκαίρι, σε ένα ταξίδι με το ποταμόπλιο Ματζέστικ. Φεγγαρόφωνο και εμείς ταξιδεύουμε προς το Άλτο. Και από την πρώτη στιγμή, ναι, ήταν έρωτας. Ο έρωτας με έκανε άλλον άνθρωπο. Η δύναμη του έρωτα είναι τρομακτική. Ο έρωτας έχει τη δύναμη που μπορεί να αλλάξει τον κόσμο. Η Πέτη πήρε τηλεγράφημα ότι αρρώστησε η θεία της και πήγε να τη δει στη Σεντράλια. Έτσι, όταν ο Τόμ μου ζήτησε να έρθω, αποδέχτηκα την πρόσκλησή του. Χωρίς όμως να ξέρω πως αυτός, πως εγώ, πως εσύ. Καταλαβαίνεις, είμαι πολύ φλάκας. Πες κάτι, σε παρακαλώ. Γιατί το κάνεις αυτό? Μου το χαρίζεις? Γιατί? Είδατε, δρόση μετά την ώρα. Έφτιαξα ένα μεγάλο όχημα από φρούτα. Φλόρα, τι σε έπιασε το σοβαρό σου? Είχαμε μια σοβαρή συζήτηση. Ωραία. Δηλαδή, γνωριστήκατε καλύτερα. Ναι. Εσείς τα νέα παιδιά είστε πολύ πιο σοβαρά. Η δική μου γενιά ήταν αλλιώς. Εγώ βλέπετε μου τόσο ανέμενο κορίτσι. Και δεν έχετε αλλάξει καθόλου, κύριε Wingfield. Απόψε ξανά ήλουσα. Η ευθύνη που φέρνει οι περιστάσεις, κύριε Μόνα. Δεν έπρεπε να κάνετε τόσο κόπο. Κόπο, τι κόπο? Χαρά μου είναι. Δεν με ακούσατε που το διασκέδασα στην κουζίνα. Αλλά εσείς πού να ακούσετε, τα αυτιά σας γουίζει. Και το είπα στον τόπο. Τι εγωιστής που είσαι, του είπα, που τον κράτηγες τόσο καιρό μόνο για τον εαυτό σου. Θα έπρεπε να συζητάει πολύ νωρίτερα. Καλά, τώρα που μάθατε τον δρόμο, τις έρχεστε πιο συχνά. Όχι για εσείς τόσους, αλλά να περνάτε κανονικά. Μας περιμένουν τόσο ωραίες βραδιές. Και τι δροσεράκι. Και το φεγγάρι είναι τόσο όμορφο. Εγώ πάω μέσα τώρα. Ξέρω που είναι θέση μου όταν τα νέα παιδιά έχουν σοβαρές συζητήσεις. Όμως, σας παρακαλώ, κύριε Wingfield, μη φεύγετε. Εγώ, πρέπει να πηγαίνω. Από τώρα, αστιεύεστε. Τώρα άρχισε να εκπαιδεύεται για κύριο ακόμα. Καταλαβαίνετε. Ξέρω, ο εργαζόμενος νέος πρέπει να έχει και ωράριο εργαζομένο. Καλά, σήμερα έχετε την άδεια να φύγετε νωρίς. Με τον όρο όμως ότι την επόμενη φορά θα μείνει τόσο αργά. Ποιο Σάββατο σας βολεύει? Ποιο βράδυ σας βολεύει? Το Σάββατο δεν είναι καλύτερα για εσάς τους εργαζόμενους? Κοιτάξτε, κύριε Wingfield, εγώ χτυπάω κάρτα και το πρωί και το βράδυ. Πολύ φιλόδοξος, ναι. Δουλεύετε και το βράδυ? Δεν είναι η δουλειά, είναι η Πέτη. Πέτη. Ποια είναι η Πέτη? Μια κοπέλα, η κοπέλα μου. Α, μάλιστα. Και σοβαρός δεσμός, κύριε Κόντο. Παντρευόμαστε τη δεύτερη Κυριακή του Ιουνίου. Μάλιστα. Τι καλά. Ο Τόμ δεν μας είπε πως είστε αρκουνιασμένος. Δεν το κυκλοφόρησα ακόμη στην δουλειά. Τους ξέρετε τώρα, θα αρχίσουν τα Ρωμαίο, δείξε μας την Ηλιέτα σου και τα τέτοια. Ήταν υπέροχη βραδιά, κύριε Wingfield. Τώρα κατάλαβα τι σημαίνει η φιλοξενία του νόμου. Δεν έκανα τίποτα. Ο μήνυμας είναι προς το σκάουτ, αλλά υποσχέθηκα στην Πέτη ότι την περιμένω στο σταθμό και πρέπει να φτάσω εκεί με το κουβά που έχω για αυτοκίνητο. Μπορεί να έχει ήδη φτάσει στο τρένο. Ξέρετε, σε μερικές γυναίκες δεν αρέσει καθόλου να περιμένουν. Ξέρω. Τυραννία των γυναικών. Χαίρετε, κύριε Κόντο, σας εύχομαι καλή τύχη, επιτυχία και ευτυχία. Και τα τρία. Το ίδιο και η Λόρα. Έτσι δεν είναι, Λόρα? Ναι. Γεια σου, Λόρα. Θα το φυλάω σαν θησαυρό αυτό το κτίριο. Και μην ξεχνάς τη συμβουλή μου. Θα τα πούμε σε έξι. Και πάλι ευχαριστώ, κύριε. Καλό βράδυ. Πώς προβώ τα πράγματα καμιά φορά? Εγώ στη θέση σου δεν θέλω να τον δρόμο. Μάλιστα. Ένα καλέσαμε και μας προέκυψε και αραβωνιασμένος. Τόμ, Ναι, μητέρα. έλα εδώ μια στιγμή. Θέλω να σου πω κάτι πάρα πολύ αστείο. Έφυγε κιόλας ο καλεσμένος. Ο καλεσμένος αποχώρησε πριν την ώρα. Τι καλό αστείο, πώς το σκέφτηκες? Δεν μας είπες ότι παντρεύεται. Ο Τζιμ. Παντρεύεται. Πριν λίγο μας το είπε και ο ίδιος. Τι διάβολο, δεν το ήξερα. Παράξενο. Πού το βλέπεις τώρα το παράξενο? Εσύ μας έλεγες πως είναι ο καλύτερος φίλος από την αποθήκη. Ναι, αλλά πού να ξέρω. Μου φαίνεται πολύ παράξενο να μην ξέρεις ότι παντρεύεται ο καλύτερος φίλος. Στην αποθήκη πάει για δουλειά, δεν πάει για κουτσομπολιό. Δεν ξέρεις ποτέ σου τίποτα. Ζεις μέσα σε ένα όνειρο και φτιάχνεις μόνος σου τις αυταπάτες σου. Πού πας? Σινεμά. Σωστά. Αφού πρώτα μας έκανες εσύ.
Και τζάμπα, οι ετοιμασίες, οι κόποι, τα έξοδα, η καινούργια λάμπα, το χαλί, τα ρούχα της φλόρας. Όλα αυτά γιατί? Για να τραπεζώσουμε το ρομενιαστικό μιασάρι. Ναι, πήγαινε στο σινεμά σου. Μην νοιάζεσαι για μας, για την έρημη, τη μάνα σου και την ανήπαντρη την αδελφή σου, που είναι και άπειρη και άνεργη. Μη σε νοιάζει τίποτα, παρά μόνο η δική σου διασκέδαση. Ναι, φύγε λοιπόν, πήγαινε στο σινεμά σου. Ναι, θα φύγω και καλά κάνεις και μου φωνάς για να φύγω μια ώρα αρχίτερα. Αλλά για να πάω στο σινεμά. Φύγε λοιπόν, πήγαινε στο φεγγάρι εγωιστή, ονειροπαρμένε. Δεν πήγα στο φεγγάρι. Πήγα πιο πέρα. Γιατί ο χρόνος είναι η μεγαλύτερη απόσταση που χωρίζει δύο τόπους. Λίγες μέρες αργότερα με έδιωξαν για τη δουλειά. Με έπιασαν να γράφω ένα ποίημα πάνω σε ένα κουτί παπουτσιών. Θα ήθελα να σου δείξω το φως των κελιών που έχω περάσει όλη μου τη ζωή. Τους γκρεμούς στο πρόσωπο της μάνας μου και το αλεξίδωτο που είχα για να ξεφεύγω από τις σκέψεις της. Τη γυάλα που με κρατούσε ζωντανό, πριν με αδειάσει στη θάλασσα. Έφυγα από το Σεν Λουίς. Ακολούθησα τα χνάρια του πατέρα μου, πασχίζοντας να βρω στην κίνηση αυτό που ήταν χαμένο στο διάστημα. Περιπλανήθηκα πολύ. Η πόλη σαρώνοντα γύρω μου σαν νεκρά φύλλα. Φύλλα με ζωηρά χρώματα. Ξεκολλημένα όμως από τα κλαδιά τους. Τα σταματούσα. Όμως κάτι με κυνηγούσε. Κάτι με προλάβαινε πάντα προετοίμαστο. Και με ευνηδίαζε. Μπορεί να ήταν ένα γνώριμο μουσικό κομμάτι. Ή απλώς ένα κομμάτι γυαλί. Μπορεί μία νύχτα σε μια άγνωστη πόλη, ψάχνοντας να βρω ένα φίλο. Περνάω μπροστά από την φωτισμένη βιτρίνα ενός χρωματοπωλείου. Είναι γεμάτη μικροσκοπικά μπουκαλάκια. Πολύχρωμα γυαλάκια. Σαν θράσματα ουράνιου τόξου. Και τότε νιώθω το χέρι της αδελφής μου να με ακουμπάει στον ώμο. Γυρίζω και την κοιτάω κατάματα. Λόρα μου. Προσπάθησα να σε αφήσω πίσω. Αλλά τελικά είμαι πιο πιστός σε σένα από ό,τι θα ήθελα. Ανάβω ένα τσιγάρο, περνάω τον δρόμο. Μπαίνω σε ένα μπαρ ή σε ένα σινεμά. Αγοράζω ένα ποτό. Μιλάω στο πρώτο ξένο που με προσπερνά. Ό,τι να είναι, αρκεί να σβήσω τα κεριά. Σβήσω τα κεριά σου, Λόρα. Γιατί ο κόσμος πλέον φωτίζεται μόνο μας τραπέζι. Σβήστε και για άλλο. Σβήστε και.